Ο κύριος Λαδοκαλαπακόπουλος. Χαίρετε και καλημέρα σας. Όπως βλέπετε, η άνοιξη έχει μπει για τα καλά και έχουν αρχίσει οι ζέστες. Σας το έλεγε ο Κώστας, σας το λέω και εγώ ότι φέτος πρέπει, αυτό το πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί με τον ήλιο. Θέλουμε οπωσδήποτε καπέλο και κάτι επάνω μας για να μην μας ψήνει και μας κοκκινίζει το δέρμα. Ο ήλιος είναι ο μεγάλος φίλος μας, αλλά είναι τόσο θυμωμένος μαζί μας με αυτά που του κάνουμε. Ρωτήστε τη μαμά και τον μπαμπά να σας πούν τι του κάνουμε του ήλιου εμείς οι άνθρωποι. Είναι τόσο θυμωμένος λοιπόν που μπορεί να μας κάνει κακό αν δεν προσέχουμε. Μην ταλαιπωρείτε λοιπόν τη μαμά και σας κυνηγάει από πίσω με ένα καπέλο και με ένα φανελάκι. Να το σκέφτεστε μόνοι σας και μόνοι σας και να μην το ξεχνάτε. Και να θυμάστε από τώρα, όχι μπάνιο στη θάλασσα τις ώρες που καίει ο ήλιος. Ή νωρίς το πρωί ή το απογευματάκι όταν ο ήλιος αρχίζει και κατεβαίνει. Ίσως να λέτε, πολύ νωρίς μας τα λες, ακόμα αργούμε για τα μπάνια και τις διακοπές. Σας τα λέω νωρίς γιατί εγώ σε λίγο καιρό δεν θα είμαι κοντά σας. Και ακόμα γιατί και αυτός ο ήλιος που έχουμε τώρα είναι και αυτός λιγάκι επικίνδυνος. Μην το ξεχνάτε, θα το μετανιώσετε. Χαίρετε και αντέλειο. Εγώ σήμερα ντρέπομαι να σας κοιτάξω. Εγώ δεν ντρέπομαι πάντα. Μερικές φορές ντρέπομαι, όχι πάντα όμως, αλλά σήμερα ντρέπομαι. Ξέρετε γιατί ντρέπομαι? Ντρέπομαι γιατί για αυτό που μου είπε ο Κώστας, ότι δηλαδή όλο για τα τα αυτά ξέρετε, πώς είπαμε ότι θα τα λέω. Το ξέχασα. Ναι, τα φιφικούνια. Ναι, και σκέφτηκα ότι αν μιλάω συνέχεια για τα φιφικούνια μπορεί να έχετε βαρεθεί κι εσείς και αυτό είναι πολύ κακό για μένα. Γιατί σκέφτηκα εγώ, σκέψου να λέω εγώ κι εσείς να χασμουριέστε και να σκέφτεστε, πια με αυτά τα φιφικούνια του, πω καταστροφή, γι' αυτό δεν ξέρω τι θα κάνω. Γιατί τα φιφικούνια είναι για μένα η ζωή μου. Εσείς έχετε τα δικά σας πράγματα και εγώ έχω τα φιφικούνια μου. Να, βλέπετε, όλο για τα φιφικούνια μιλάω και ξαναμιλάω και πέρασε η ώρα και τα πρωινάκια τελείωσαν. Και πολύ δύσκολα είναι τα πράγματα. Αύριο πάλι, σας φιλώ στα φιφικούνια, στη μύτη. Πάσε καλό μου.